Κεφάλαιο πρώτο. Πίστεψε ότι μπορείς να πετύχεις και θα πετύχεις. Η επιτυχία σημαίνει πολλά υπέροχα πράγματα. Η επιτυχία σημαίνει προσωπική ευημερία, ένα ωραίο σπίτι, διακοπές, ταξίδια, καινούρια πράγματα, οικονομική ασφάλεια, τη δυνατότητα να δώσεις στα παιδιά σου τα καλύτερα εφόδια. Επιτυχία σημαίνει να γίνεσαι αντικείμενο θαυμασμού, να αναδεικνύεσαι σε ηγέτη, να κερδίσεις το σεβασμό των άλλων στην επαγγελματική και κοινωνική σου ζωή. Επιτυχία σημαίνει ελευθερία. Ελευθερία από φροντίδες, φόβους, απογοητεύσεις και από την αποτυχία. Επιτυχία σημαίνει αυτοσεβασμό. Σημαίνει να βρίσκεις όλο και περισσότερη ευτυχία και ικανοποίηση στη ζωή σου, να είσαι σε θέση να κάνεις περισσότερα πράγματα για όσους εξαρτώνται από σένα. Επιτυχία σημαίνει να νικάς. Η επιτυχία, το επίτευγμα, είναι ο σκοπός της ζωής. Κάθε άνθρωπος θέλει την επιτυχία. Όλοι θέλουν να πάρουν από τη ζωή ό,τι καλύτερο έχει να προσφέρει. Σε κανένα δεν αρέσει να σέρνεται και να ζει στη μετριότητα. Σε κανένα δεν αρέσει να αισθάνεται ότι είναι στη δεύτερη κατηγορία και ότι είναι αναγκασμένος να μείνει εκεί. Μία από τις πιο πρακτικές και σοφές συμβουλές σε σχέση με την έννοια της επιτυχίας είναι το γνωστό βιβλικό ρητό. Η πίστης και όρη μετακινεί. Πιστέψτε. Πιστέψτε πραγματικά ότι μπορείτε να μετακινήσετε βουνά και θα τα καταφέρετε. Λίγοι είναι εκείνοι που πιστεύουν ότι μπορούν να μετακινήσουν βουνά. Κι έτσι, λίγοι το καταφέρουν. Ίσως να έχετε ακούσει κάποιον να λέει «Τι βλακίες, μπορεί κανείς να μετακινήσει βουνά απλώς και μόνο λέγοντας «βουνό, κουνήσου», αδύνατα πράγματα». Όσοι σκέφτονται έτσι, μπερδεύουν την πίστη με τους ευσεβείς πόθους. Και βέβαια, με τις ευχές και μόνο δεν μπορείς να μετακινήσεις βουνά. Με τις ευχές και μόνο δεν μπορείς να αποκτήσεις μια βίλα 10 δωματίων ούτε αξιοζήλευτο μισθό. Δεν αρκούν οι ευχές για να βρεθείς σε ηγετική θέση. Με την πίστη όμως μπορείτε να μετακινήσετε βουνά. Πιστεύοντας ότι μπορείτε να πετύχετε, μπορείτε να κατακτήσετε την επιτυχία. Δεν υπάρχει τίποτα το μαγικό ούτε το μεταφυσικό στη δύναμη της πίστης. Να πώς λειτουργεί η πίστη. Η πίστη, η νοοτροπία «είμαι σίγουρος ότι μπορώ» δημιουργεί τη δύναμη, τη δεξιοτεχνία και την ενεργητικότητα που χρειάζονται. Όταν πιστεύεις ότι μπορείς να πετύχεις κάτι, αναπτύσσεται μέσα σου το πώς θα το πετύχεις. Κάθε μέρα, σε ολόκληρη τη χώρα, χιλιάδες νέοι πιάνουν δουλειά σε νέες θέσεις. Ο καθένας τους εύχεται ότι κάποια μέρα θα μπορέσει να χαρεί την επιτυχία, να φτάσει στην κορυφή. Όμως, οι περισσότεροι από αυτούς τους νέους δεν έχουν την πίστη που χρειάζεται για να φτάσουν στα ψηλά σκαλοπάτια. Και έτσι δεν φτάνουν στην κορυφή. Επειδή πιστεύουν ότι είναι αδύνατο να ανέβουν ψηλά, δεν βρίσκουν τη σκάλα που οδηγεί στα μεγάλα ψηλώματα. Η συμπεριφορά τους παραμένει συμπεριφορά μέσω ανθρώπου. Ωστόσο, λίγοι από τους νέους πιστεύουν πραγματικά ότι θα πετύχουν. Πλησιάζουν τη δουλειά τους με την νοοτροπία «εγώ θα φτάσω ψηλά». Και χάρη στη δυνατή τους πίστη φτάνουν στην κορυφή. Πιστεύοντας ότι θα πετύχουν και ότι δεν πρόκειται για κάτι το ανέφικτο, οι νέοι αυτοί μελετούν και παρατηρούν τη συμπεριφορά των διευθυντών τους. Μαθαίνουν πώς προσεγγίζουν τα προβλήματα και πώς παίρνουν αποφάσεις οι επιτυχημένοι άνθρωποι. Παρατηρούν τη στάση και την νοοτροπία των επιτυχημένων. Όταν κάποιος πιστεύει ότι μπορεί να κατορθώσει κάτι, το πώς θα το κατορθώσει έρχεται πάντοτε. Μια νεαρή γνωστή μου αποφάσισε πριν 2 χρόνια να φτιάξει μια εταιρεία και να πουλάει τροχόσπιτα. Πολλοί ήταν εκείνοι που τη συμβούλευαν ότι δεν πρέπει και δεν μπορεί να το κάνει. Οι οικονομίες της δεν ήταν ούτε 3.000 ευρώ και όλοι της έλεγαν ότι το ελάχιστο κεφάλαιο που χρειαζόταν για την επένδυση ήταν πολύ μεγαλύτερο. «Δες πόσο μεγάλος ανταγωνισμός υπάρχει στην αγορά», της έλεγαν. «Και έπειτα, ποια πείρα έχεις εσύ στο να πουλάς τροχόσπιτα? Για να μην μιλήσουμε για τη διεύθυνση μιας εταιρείας», της έλεγαν οι συμβουλάτορες της. Όμως η νεαρή γνωστή μου είχε πίστη στον εαυτό της και στην ικανότητά της να πετύχει. Παραδεχόταν βέβαια ότι της έλειπαν τα κεφάλαια, αλλά, έλεγε, όλες οι ενδείξεις δείχνουν ότι τα τροχόσπιτα είναι αγορά που θα μεγαλώσει. Επιπλέον, έχω μελετήσει τους ανταγωνιστές μου και είμαι σίγουρη ότι μπορώ να τα καταφέρω καλύτερα στις πωλήσεις από οποιονδήποτε άλλο έμπορο τροχόσπιτων στην πόλη. Φυσικά, θα κάνω μερικά λάθη, αλλά δεν θα αργήσω να φτάσω στην κορυφή. Και έτσι έγινε. Δεν δυσκολεύτηκε πολύ να βρει κεφάλαια. Χάρη στην απολύτως αδιαφιλονίκητη πίστη της ότι η εταιρεία της θα πετύχει,
κέρδισε την εμπιστοσύνη δύο επενδυτών. Και οπλισμένη με ακράδαντη πίστη, κατόρθωσε το αδύνατο. Έπεισε ένα κατασκευαστή τροχόσπιτων να της διαθέσει ένα περιορισμένο αριθμό μοντέλων χωρίς προκαταβολή. Πέρσι έκανε πωλήσεις τροχόσπιτων αξίας πάνω από 1 εκατομμύριο ευρώ. Του χρόνου, λέει, υπολογίζω να πιάσω τζίρο πάνω από 2 εκατομμύρια. Η πίστη, η δυνατή πίστη, κεντρίζει το μυαλό και το κάνει να επινοεί τρόπους και μεθόδους. Και όταν πιστεύεις ότι μπορείς να πετύχεις, τότε και οι άλλοι σε εμπιστεύονται. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν δίνουν μεγάλη βαρύτητα στην πίστη. Ορισμένοι όμως, εκείνοι που έχουν υψηλούς στόχους, δίνουν. Πριν από 1-2 μήνες, ένας φίλος μου, στέλεχος της υπηρεσίας οδοποιίας μιας μεσοδυτικής πολιτείας, μου διηγήθηκε μια αληθινή ιστορία, παράδειγμα πίστης που μετακίνησε όρη. Πριν από λίγο καιρό, άρχισε ο φίλος μου, η υπηρεσία μας έστειλε σε πολλές κατασκευαστικές εταιρείες την ειδοποίηση ότι ενδιαφερόμαστε να επιλέξουμε μια επιχείρηση για τη μελέτη 8 γεφυρών στο πλαίσιο του προγράμματος κατασκευής αυτοκινητοδρόμων της πολιτείας. Το κόστος ανέγερσης για τις γέφυρες ήταν 5 εκατομμύρια ευρώ. Το γραφείο μελετών που θα επιλέγαμε θα έπαιρνε το 4% του ποσού αυτού, δηλαδή 200.000, ως αμοιβή για τη μελέτη. Μίλησα με 21 κατασκευαστικές εταιρείες για το έργο αυτό. Οι 4 μεγαλύτερες αποφάσισαν αμέσως να υποβάλουν πρόταση. Οι άλλες 17 εταιρείες ήταν μικρά γραφεία, με 3 έως 7 μηχανικούς το καθένα. Το μέγεθος του έργου τρόμαξε τα 16 από τα 17 αυτά γραφεία. Εξέτασαν το έργο, κούνησαν το κεφάλι και είπαν «Πολύ μεγάλο για μας. Μακάρι να μπορούσαμε να το αναλάβουμε, αλλά δεν έχει νόημα καν να προσπαθήσουμε». Ένα όμως από τα μικρά γραφεία, μια εταιρεία με 3 μόνο μηχανικούς, αφού μελέτησαν τα έγγραφα, είπαν «Εντάξει, γίνεται. Θα καταθέσουμε πρόταση». Και έτσι έκαναν. Και πήραν τη δουλειά. Εκείνοι που πιστεύουν ότι μπορούν να μετακινήσουν βουνά, το καταφέρουν. Όσοι πιστεύουν ότι δεν μπορούν, δεν το κατορθώνουν. Η πίστη είναι ο καταλύτης που τους δίνει τη δύναμη. Στην πραγματικότητα, στην εποχή μας, η πίστη κατορθώνει πολύ μεγαλύτερα πράγματα από το να μετακινεί βουνά. Το βασικότερο στοιχείο, ή μάλλον το βασικό στοιχείο στις σημερινές μας διαστημικές εξερευνήσεις, είναι η πίστη ότι μπορούμε να κατακτήσουμε το διάστημα. Χωρίς ακλόνητη, αταλάντευτη πίστη ότι ο άνθρωπος μπορεί να ταξιδέψει στο διάστημα, οι επιστήμονές μας δεν θα είχαν το θάρρος, το ενδιαφέρον και τον ενθουσιασμό να συνεχίσουν. Η πίστη ότι ο καρκίνος μπορεί να θεραπευτεί θα οδηγήσει κάποτε στην έβρεση θεραπείας για τον καρκίνο. Στις μέρες μας γίνεται λόγος για την κατασκευή μιας σύραγγας κάτω από τη μάχη, που θα συνδέει την Αγγλία με την υπηρετική Ευρώπη. Το αν θα φτιαχτεί ποτέ αυτή η σύραγγα εξαρτάται από το αν υπεύθυνοι άνθρωποι θα πιστέψουν ότι είναι δυνατόν να φτιαχτεί. Η πίστη σε μεγάλα αποτελέσματα είναι η κινητήρια δύναμη, η δύναμη που βρίσκεται πίσω από όλα τα μεγάλα βιβλία, τα θεατρικά έργα, τις επιστημονικές ανακαλύψεις. Η πίστη στην επιτυχία βρίσκεται πίσω από κάθε επιτυχημένη επιχείρηση, θρησκευτική ή πολιτική οργάνωση. Η πίστη στην επιτυχία, το απολύτως απαραίτητο ουσιαστικό κάθε επιτυχημένου ανθρώπου. Πιστέψτε. Πιστέψτε πραγματικά ότι μπορείτε να πετύχετε και θα το κατορθώσετε. Κατά καιρούς έχω συζητήσει με πολλούς ανθρώπους που απέτυχαν στις επιχειρήσεις τους ή στην καριέρα τους. Έχω ακούσει πολλούς λόγους και δικαιολογίες για την αποτυχία. Καθώς προχωρεί η συζήτηση με τους αποτυχημένους, κάτι ιδιαίτερα σημαντικό φανερώνεται. Κάποια στιγμή, τυχαία, ο αποτυχημένος λέει κάτι σαν «Για να πω την αλήθεια, δεν πίστευα ότι θα πετύχαινα» ή «Πριν ακόμα ξεκινήσω, είχα ένα κακό προαίσθημα» ή «Εδώ που τα λέμε, δεν μου φάνηκε και πολύ παράξενο που δεν τα κατάφερα». Η νοοτροπία του «Εντάξει, θα προσπαθήσω, αλλά δεν πιστεύω να τα καταφέρω» είναι αυτή που παράγει την αποτυχία. Η έλλειψη πίστης είναι αρνητική δύναμη. Όταν το μυαλό διακατέχεται από δισταγμούς ή αμφιβολίες, προσελκύει επιχειρήματα που υποστηρίζουν την έλλειψη πίστης. Η αμφιβολία, η επιφυλακτικότητα, η υποσυνείδητη θέληση να αποτύχεις, το να μην θέλεις πραγματικά να πετύχεις, βρίσκονται στην ρίζα των περισσότερων αποτυχιών. Αν σου έρθει στο νου η αμφιβολία, θα αποτύχεις. Αν σκεφτείς τη νίκη, θα πετύχεις. Τις προάλλες, μια νεαρή συγγραφέας μου μιλούσε για τις συγγραφικές της φιλοδοξίες. Στη συζήτηση αναφέρθηκε το όνομα ενός κορυφαίου συγγραφέα.
Ναι, είπε. Ο Χ είναι καταπληκτικός συγγραφέας, αλλά φυσικά εγώ δεν μπορώ ποτέ να τον πλησιάσω σε επιτυχία. Η στάση της με απογοήτευσε πάρα πολύ, διότι γνωρίζω τον συγγραφέα αυτόν. Δεν είναι υπερευφυής, ούτε υπερδιορατικός, ούτε υπερδήποτε άλλο. Είναι όμως υπερβέβαιος για τον εαυτό του. Πιστεύει ότι είναι από τους καλύτερους και έτσι τα γραφτά του είναι τα καλύτερα. Καλό είναι να σέβεστε τον ηγέτη. Διδαχτείτε από αυτόν. Παρατηρήστε τον. Μελετήστε τον. Αλλά μην τον λατρεύετε σαν Θεό. Πιστέψτε ότι μπορείτε να τον ξεπεράσετε. Πιστέψτε ότι μπορείτε να φτάσετε ψηλότερα. Όσοι έχουν την νοοτροπία του δεύτερου, πάντα βγαίνουν δεύτεροι. Να το δούμε ως εξής. Η πίστη είναι ο θερμοστάτης που ρυθμίζει πόσα μπορούμε να καταφέρουμε στη ζωή μας. Μελετήστε έναν άνθρωπο που σέρνεται μέσα στη μετριότητα. Πιστεύει ότι αξίζει λίγα, γι' αυτό και παίρνει λίγα από τη ζωή. Πιστεύει ότι δεν μπορεί να κάνει μεγάλα πράγματα, γι' αυτό και δεν τα κάνει. Πιστεύει ότι είναι ασήμαντος, γι' αυτό και όλα όσα κάνει φέρουν τη σφραγίδα της ασημαντικότητας. Καθώς περνάει ο καιρός, η έλλειψη πίστης στον εαυτό του φανερώνεται στον τρόπο με τον οποίο ο άνθρωπος αυτός μιλάει, περπατάει και ενεργεί. Αν δεν ρυθμίσει το θερμοστάτη του προς τα πάνω, ο άνθρωπος αυτός θα συρρικνωθεί. Θα χάνει σταδιακά την αυτοεκτίμησή του. Και επειδή οι άλλοι βλέπουν σε εμάς αυτό που εμείς βλέπουμε στον εαυτό μας, θα πέσει και στην υπόλοιψη των ανθρώπων γύρω του. Ας κοιτάξουμε τώρα κάποιον που πηγαίνει μπροστά. Πιστεύει ότι αξίζει πολλά και παίρνει πολλά από τη ζωή. Πιστεύει ότι μπορεί να φέρει σε πέρας μεγάλα, σημαντικά καθήκοντα και τα καταφέρνει. Το κάθε τι που κάνει, ο τρόπος που αντιμετωπίζει τους άλλους, ο χαρακτήρας του, οι σκέψεις του, οι απόψεις του, όλα πάνω του λένε να ένας επαγγελματίας, να ένας σημαντικός άνθρωπος. Ο καθένας είναι προϊόν των σκέψεών του. Πιστέψτε στα μεγάλα επιτεύγματα. Ρυθμίστε το θερμοστάτη προς τα πάνω. Ξεκινήστε την εκστρατεία σας προς την επιτυχία με την ειλικρινή, αγνή πίστη ότι μπορείτε να πετύχετε. Πιστέψτε σε μεγάλους στόχους και θα γίνετε μεγάλοι. Πριν από μερικά χρόνια έδωσα μία διάλεξη σε μία ομάδα επιχειρηματιών στο Detroit. Στο τέλος, ένας τους με πλησίασε, συστήθηκε και μου είπε: «Η ομιλία σας μου άρεσε πολύ. Έχετε λίγη ώρα στη διάθεσή σας? Θα ήθελα πολύ να συζητήσω μαζί σας μία προσωπική μου εμπειρία». Πήγαμε σε μία κοντινή καφετέρια, καθίσαμε και παραγγείλαμε κάτι. «Έχω μία προσωπική εμπειρία», άρχισε εκείνος να λέει, «που ταιριάζει σαν γάντι σε όσα μας είπατε προηγουμένως για το πώς να κάνεις το μυαλό σου να δουλεύει για σένα αντί να δουλεύει εναντίον σου. Δεν έχω αφηγηθεί σε κανέναν πώς κατάφερα να ξεφύγω από τη μετριότητα. Θα ήθελα όμως να το πω σε εσάς». «Κι εγώ θα ήθελα να το ακούσω», του είπα. «Λοιπόν, πριν από 5 χρόνια ήμουν ένας από τους πολλούς φουκαράδες που πασχίζουν να τα βγάλουν πέρα δουλεύοντας σε εργαλειομηχανές. Ζούσα αξιοπρεπώς, κρίνοντας με τα μέτρα του μέσου ανθρώπου, αλλά πήγα πολύ από το ιδανικό μου. Το σπίτι μας ήταν πολύ μικρό και δεν είχαμε χρήματα για όλα αυτά τα πράγματα που επιθυμούσαμε. Η γυναίκα μου, ας είναι καλά, δεν παραπονιόταν και πολύ, όμως έβλεπα ζωγραφισμένο στο πρόσωπό της ότι δεν είναι ευτυχισμένη, αλλά έχει αφαιθεί στη μοίρα της. Μέσα μου αισθανόμουν όλο και πιο άσχημα. Όταν αναλογιζόμουν ότι δεν κάνω όσα πρέπει για τη γυναικούλα μου και τα 2 μου παιδιά, ένιωθα μεγάλη πίκρα. Σήμερα όμως τα πράγματα έχουν αλλάξει», συνέχισε ο φίλος μου. «Σήμερα έχουμε ένα ωραίο καινούριο σπίτι σε μεγάλο οικόπεδο και ένα εξοχικό στα βουνά, 100 χιλιόμετρα από εδώ. Δεν ανησυχώ πια για το αν θα μπορέσω να στείλω τα παιδιά μου σε ένα καλό σχολείο και η γυναίκα μου δεν έχει πια ενοχές όταν ξοδεύει λεφτά για καινούρια ρούχα. Του χρόνου το καλοκαίρι όλη η οικογένεια θα πάμε ένα μήνα διακοπές στην Ευρώπη. Τώρα ζούμε πραγματικά». «Και πώς έγιναν όλα αυτά?» ρώτησα. «Όλα αυτά έγιναν», συνέχισε αυτός, «όταν, για να χρησιμοποιήσω τη φράση που μας είπατε σήμερα, αξιοποίησα τη δύναμη της πίστης. Πριν από 5 χρόνια έμαθα ότι μια εταιρεία εδώ στο Detroit είχε μια θέση στην ειδικότητά μου. Τότε ζούσαμε στο Cleveland. Αποφάσισα να το κοιτάξω, ελπίζοντας να βγάλω λίγα χρήματα παραπάνω. Ήρθα εδώ την Κυριακή το απόγευμα, αλλά η συνέντευξη ήταν για τη Δευτέρα. Μετά το βραδινό φαγητό, καθόμουν στο δωμάτιο του ξενοδοχείου και δεν ξέρω πώς ακριβώς, ένιωσα αηδία για τον εαυτό μου.
Γιατί, αναρωτήθηκα. Είμαι ένας ακόμα αποτυχημένος μικροαστός. Γιατί προσπαθώ να πάρω αυτή τη θέση που δεν είναι παρά ένα ελάχιστο βήμα προς τα μπρος? Μέχρι σήμερα που μιλάμε, δεν ξέρω τι με έσπρωξε να το κάνω, αλλά πήρα μία κόλλα χαρτί με το λογότυπο του ξενοδοχείου και έγραψα τα ονόματα 5 ανθρώπων που τους ήξερα καλά για πολλά χρόνια και που με ξεπερνούσαν πολύ σε μισθό και σε θέση εργασίας. Οι 2 ήταν παλιοί μου γείτονες που μετά είχαν μετακομίσει σε καλές ενοικίες. Άλλοι 2 ήταν παλιοί εργοδότες μου, ενώ ο 5ος ήταν ο γαμπρός μου. Μετά, και πάλι δεν ξέρω τι με έσπρωξε να το κάνω, αναρωτήθηκα τι έχουν αυτοί οι 5 φίλοι μου που δεν το έχω εγώ. Πέρα από καλύτερες δουλειές. Σύγκρινα τον εαυτό μου μαζί τους στην ευφυΐα. Αλλά ειλικρινά δεν έβρισκα ότι υπερτερούσαν σε ξυπνάδα. Ούτε μπορούσα να πω ότι με ξεπερνούσαν σε εκπαίδευση, χαρακτήρα ή προσωπικές συνήθειες. Τελικά, βρήκα ένα παράγοντα της επιτυχίας για τον οποίο γίνεται πολλής λόγος. Την πρωτοβουλία. Εδώ, όσο και αν δεν ήθελα να το παραδεχτώ, έπρεπε να το αναγνωρίσω. Στο σημείο αυτό, οι επιδόσεις μου ήταν πολύ χειρότερες από των 5 φίλων. Η ώρα είχε φτάσει 3 το πρωί, αλλά το μυαλό μου ήταν πεντακάθαρο. Για πρώτη φορά έβλεπα ποιο ήταν το αδύνατο σημείο μου. Ανακάλυψα ότι στη ζωή μου δίσταζα. Πάντα κρατούσα μικρό καλάθι. Έψαξα όλο και βαθύτερα μέσα στον εαυτό μου και βρήκα για ποιο λόγο υστερούσα σε πρωτοβουλία. Επειδή, βαθιά μέσα μου, δεν πίστευα ότι αξίζω και πάρα πολύ. Πέρασα όλη τη νύχτα αναλογιζόμενος πως η έλλειψη πίστης στον εαυτό μου με είχε καθυποτάξει από τα πιο μικρά μου χρόνια, πως είχα βάλει το μυαλό μου να δουλεύει εναντίον. Διαπίστωσα ότι σε όλη μου τη ζωή έκανα κήρυγμα στον εαυτό μου λέγοντάς του γιατί δεν μπορώ να πάω μπροστά, αντί να του λέω γιατί μπορώ. Διαρκώς υποτιμούσα τον εαυτό μου. Διαπίστωσα ότι αυτή η σφραγίδα της αυτοϋποτίμησης χαρακτήριζε κάθε τι που είχα κάνει. Και τότε συνειδητοποίησα ότι κανείς δεν πρόκειται να πιστέψει σε μένα αν πρώτα δεν πιστέψω εγώ ο ίδιος στον εαυτό μου. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή αποφάσισα. Πάει πια η δεύτερη κατηγορία. Από εδώ και μπρος δεν πρόκειται να υποτιμήσω ξανά τον εαυτό μου. Αυτή τη σιγουριά την είχα και την άλλη μέρα το πρωί. Στη συνέντευξη δοκίμασα για πρώτη φορά την καινούργια μου νοοτροπία. Πριν έρθω στη συνέντευξη, ευχόμουν να έχω το θάρρος να ζητήσω 750 ή ίσως και 1000 ευρώ περισσότερα από όσα έβγαζα στην τότε δουλειά μου. Τώρα όμως, αφού συνειδητοποίησα πόσο πολύτιμος είμαι, το ανέβασα σε 3.500. Ζήτησα πολλά, επειδή ύστερα από αυτή τη μακριά νύχτα αυτοανάλυσης είχα βρει στον εαυτό μου πολλά πράγματα που με έκαναν περιζήτητο. Μέσα σε 2 χρόνια στη θέση αυτή κατάφερα να αποκτήσω τη φήμη ανθρώπου που μπορεί να βρίσκει πελάτες. Τότε οι δουλειές πέσανε σε ύφεση. Αυτό όμως με έκανε ακόμα πολύτιμότερο, γιατί ήμουν ένας από τους καλύτερους στο να κλείνω δουλειές. Η εταιρεία αναδιοργανώθηκε και ο μισθός μου αυξήθηκε πολύ, ενώ μου έδωσαν και πολλές μετοχές. Πιστέψτε στον εαυτό σας και τα καλά νέα θα έρθουν οπωσδήποτε. Το μυαλό σας είναι ένα εργοστάσιο παραγωγής σκέψεων. Ποτέ δεν σταματάει να δουλεύει και παράγει αμέτρητες σκέψεις κάθε μέρα. Στο εργοστάσιο των σκέψεών σας, την παραγωγή έχουν αναλάβει 2 αρχιμηχανικοί. Τον ένα θα τον πούμε κύριο νικητή και τον άλλο κύριο νικημένο. Ο κύριος νικητής είναι υπεύθυνος για την παραγωγή θετικών σκέψεων. Η ειδικότητά του είναι να παράγει επιχειρήματα ότι μπορείτε. Έχετε τα προσόντα, είστε σε θέση να πετύχετε. Ο άλλος αρχιμηχανικός, ο κύριος νικημένος, παράγει αρνητικές υποτιμητικές σκέψεις. Είναι μάστορας στο να βρίσκει επιχειρήματα ότι δεν μπορείτε, είστε ακατάλληλοι, χωρίς αξία. Η ειδικότητά του είναι η αλυσίδα σκέψεων «να, γιατί θα αποτύχεις». Και ο κύριος νικητής και ο κύριος νικημένος είναι υποδειγματικοί εργαζόμενοι. Αμέσως πετάγονται και αρχίζουν δουλειά, με το παραμικρό σινιάλο που τους δίνεται. Αν το σινιάλο είναι θετικό, ο κύριος νικητής κουμπώνεται και πιάνει δουλειά. Αν είναι αρνητικό, περνάει σε δράση ο κύριος νικημένος. Για να δείτε πως αυτοί οι 2 αρχιμηχανικοί δουλεύουν για λογαριασμό σας, κάντε ένα πείραμα. Πείτε στον εαυτό σας, τι απέσια μέρα σήμερα. Αυτό δίνει στον κύριο νικημένο το σινιάλο να αναλάβει δράση
και κατασκευάζει πολλά επιχειρήματα που αποδεικνύουν ότι έχετε δίκιο. Αρχίζει να σας πείθει ότι κάνει πάρα πολύ ζέστη ή πολύ κρύο, ότι οι δουλειές θα πάνε άσχημα σήμερα, ότι οι πωλήσεις θα πέσουν, ότι οι άλλοι γύρω σας θα είναι στις κακές τους, ότι μπορεί να αρρωστήσετε, ότι η γυναίκα σας θα είναι εκνευρισμένη. Ο κύριος νικημένος είναι εξαιρετικά αποτελεσματικός. Μέσα σε λίγα λεπτά σας έχει πείσει. Πράγματι, είναι απέσια μέρα σήμερα. Πριν το πάρετε καλά είδηση, είναι η χειρότερη μέρα που έχετε ζήσει. Πείτε όμως στον εαυτό σας, τι ωραία μέρα σήμερα, και το σινιάλο πηγαίνει στον νικητή. Πράγματι, είναι θαυμάσια μέρα, σας λέει εκείνος. Ο καιρός είναι υπέροχος, η ζωή είναι όμορφη. Σήμερα θα δουλέψεις με όρεξη. Και τότε η μέρα γίνεται ωραία. Με τον ίδιο τρόπο, ο κύριος νικημένος θα σας δείξει για ποιο λόγο δεν μπορείτε να κλείσετε τη δουλειά με τον Σμιθ, ενώ ο κύριος νικητής θα σας αποδείξει ότι μπορείτε. Ο κύριος νικημένος μπορεί να σας πείσει ότι θα αποτύχετε, ενώ ο κύριος νικητής θα σας αναλύσει για ποιο λόγο θα πετύχετε. Ο κύριος νικημένος θα συντάξει ένα τέλειο κατηγορητήριο εναντίον του Τόμ, ενώ ο κύριος νικητής θα σας παρουσιάσει μερικούς ακόμα λόγους για να συμπαθήσετε τον Τόμ. Λοιπόν, όσο περισσότερη δουλειά δίνετε στον καθένα από τους μηχανικούς αυτούς, τόσο πιο δυνατοί γίνονται. Αν δώσετε περισσότερη δουλειά στον κύριο νικημένο, θα προσλάβει κι άλλους εργάτες και θα πιάσει περισσότερο χώρο στο μυαλό σας. Τελικά, θα απλωθεί σε ολόκληρο το τμήμα παραγωγής σκέψεων και όλες σας σχεδόν οι σκέψεις θα είναι αρνητικές. Η μόνη έξυπνη λύση είναι να πωλήσετε τον κύριο νικημένο. Δεν τον χρειάζεστε. Δεν θέλετε να τον έχετε μέσα στα πόδια σας να σας λέει γιατί δεν μπορείτε, γιατί δεν είστε άξιοι, γιατί θα αποτύχετε και ούτω καθεξής. Ο κύριος νικημένος δεν θα σας βοηθήσει να φτάσετε εκεί που θέλετε. Διώξτε τον λοιπόν με τις κλωτσιές. Χρησιμοποιήστε 100% τον κύριο νικητή. Με κάθε σκέψη που μπαίνει στο μυαλό σας, δώστε εντολή στον κύριο νικητή να πιάσει δουλειά. Θα σας δείξει πώς να πετύχετε. Από τη στιγμή που διαβάζετε αυτές τις γραμμές μέχρι αύριο την ίδια ώρα, 11.500 νέοι καταναλωτές θα έχουν προσθεθεί στον πληθυσμό των ΗΠΑ. Ο πληθυσμός αυξάνεται με εκπληκτικούς ρυθμούς. Μέσα στα επόμενα 10 χρόνια, η αύξησή του, σύμφωνα με συντηρητικές εκτιμήσεις, θα είναι 35 εκατομμύρια. Αυτό είναι ίσο με το σημερινό μητροπολιτικό πληθυσμό των 5 μεγαλύτερων πόλεων μας: Νέα Υόρκη, Σικάγο, Λος Άντζελες, Ντιτρόιτ και Φιλαδέλφια. Για φανταστείτε. Νέες βιομηχανίες, αγορές που επεκτείνονται, ευκαιρίες παντού. Τα νέα αυτά είναι θαυμάσια. Ζούμε σε μια καταπληκτική εποχή. Η εγγύηση της οικονομικής ανάπτυξης δεν είναι φυσικά εγγύηση προσωπικής επιτυχίας. Μακροπρόθεσμα, οι ΗΠΑ πάντοτε βρίσκονταν σε τροχιά ανάπτυξης. Με την πρώτη ματιά φαίνεται καθαρά ότι εκατομμύρια άνθρωποι, εδώ που τα λέμε, η πλειοψηφία των ανθρώπων μοχθούν, αλλά δεν γνωρίζουν την επιτυχία. Η πλειοψηφία των ανθρώπων βαλτώνουν μέσα στη μετριότητα παρά τις πρωτοφανείς ευκαιρίες που παρουσιάστηκαν τις 2 τελευταίες δεκαετίες. Και στην περίοδο της εκρηκτικής ανάπτυξης που μας περιμένει, οι περισσότεροι άνθρωποι θα συνεχίσουν να ανησυχούν, να φοβούνται, να σέρνονται στη ζωή, νιώθοντας ασήμαντοι, άχρηστοι, ανίκανοι να πετύχουν όσα θέλουν. Έτσι, οι επιδόσεις τους αποφέρουν ευτελή ανταμοιβή και φθηνιάρικη ευτυχία. Όσοι όμως μετατρέπουν την ευκαιρία σε ανταμοιβή, και ειλικρινά πιστεύω ότι είστε ένας από αυτούς, αλλιώς θα στηρίζατε τις ελπίδες σας στην τύχη και δεν θα είχατε ενδιαφερθεί για αυτό το βιβλίο, αυτοί οι γνωστικοί άνθρωποι μαθαίνουν πώς να σκέφτονται έτσι ώστε να φτάνουν στην επιτυχία. Περάστε. Η πόρτα της επιτυχίας είναι ορθάνυχτη. Περισσότερο παρά ποτέ άλλοτε. Αποφασίστε τώρα ότι πρόκειται να γίνετε μέλος αυτής της εκλεκτής ομάδας ανθρώπων που παίρνουν από τη ζωή όλα όσα επιθυμούν. Να το πρώτο βήμα προς την επιτυχία. Είναι ένα βήμα σημαντικό. Δεν γίνεται να το αποφύγετε. Βήμα πρώτο. Πιστέψτε στον εαυτό σας, πιστέψτε ότι μπορείτε να πετύχετε.